Γεια σας καλοί μου φίλοι. Αυτή τη στιγμή είμαι πάρα πολύ συγκινημένος γιατί κρατάω στα χέρια μου ένα πάρα πολύ σπάνιο βιβλίο. Είναι το πρώτο βιβλίο μαγειρικής που εκδόθηκε στην Ελλάδα. Ένα βιβλίο που εκδόθηκε το 1900. Είναι πάρα πολύ σπάνιο, ίσως είναι το μοναδικό αντίτυπο που σώζεται ή ένα από τα ελάχιστα. Βρίσκεται στα χέρια ενός πολύ καλού μου φίλου, στο χώρο του οποίου βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Θα μπορούσε να είναι ένα μουσείο, όλος αυτός ο χώρος, ένα μουσείο τέχνης της γεύσης. Όλα τα αντικείμενα που βλέπετε εδώ αφορούν τη γαστρονομία και τη γεύση και πάμε να δούμε μερικά από αυτά τα πολύ σπάνια αντικείμενα που είναι ένα πολύ ελάχιστο δείγμα από αυτά που έχει συλλέξει ο φίλος μου. Εγώ έχω δει πάρα πολλά και σπάνια. Πάμε λοιπόν να δούμε μερικά από αυτά και θα πούμε και κάποια άλλα πράγματα στη συνέχεια. Πάρα πολλές κουτάλες, παλιές, νεότερες, ξύλινες, χάλκινες, επιτύχειος φούρνος του 1960. Μπορεί να λειτουργήσει ακόμα, μπορούμε να ψήσουμε κιόλας δηλαδή εδώ. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ηλεκτρική κουζίνα του 1965 και αυτή λειτουργεί. Διάφορα κουτιά συλλεκτικά του καφέ, μπρίκια, καφετιέρες, μήλι του καφέ και μπαχαρικών, ένα φίλτρο νερού από το 1920, μία από τις πρώτες μηχανές εσπρέσο, προπολεμική, άπειρα σπιρτόκουτα από όλο τον κόσμο, φρυγανιέρες, τοστιέρες, παλιές, νεότερες, ψιστιέρες εδώ, διάφορα μίξερ παλιά. Μερικές από τις πρώτες παγωτομηχανές που φτιάχτηκαν στον κόσμο, ξύλινες εξωτερικά, το 1850, το 1900, 1930 και νεότερες. Βιομηχανική παγωτομηχανή του 1960, η οποία λειτουργεί ακόμα πάρα πολύ καλά. Κρεατομηχανή Husqvarna 1930 και πολλές ακόμα. Από τα πρώτα μπουκάλια της μπύρας Fix βρίσκεται εδώ στα χέρια του φίλου μας. Και εδώ μια συλλογή από μικρά και μεγάλα ποτήρια μπύρας από όλο τον κόσμο. Και εδώ μια μεγάλη συλλογή από ποτήρια μπύρας, νεότερα και παλαιότερα. Μια πάρα πολύ μεγάλη συλλογή από βερμούτ. Και το σπάνιο αυτό βιβλίο μαχαιρικής που εκδόθηκε στην Ελλάδα το 1900 και είναι το πρώτο βιβλίο μαγειρικής που εκδόθηκε εδώ στην Ελλάδα. Πολύ σπάνιο κομμάτι, ίσως το μοναδικό ή ένα από τα ελάχιστα που σώζονται. Μερικά από τα παλιά βιβλία που έχει ο φίλος μας εδώ και νεότερα, ένα μικρό δείγμα μόνο.
Περισσότερα από 2.000 τίτλοι βιβλίων βρίσκονται στη συλλογή του, παλιά και νεότερα. Τα βιβλία του. Ο φίλος μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ το τελευταίο διάστημα. Μοιράζεται μαζί μας και μαζί σας τις γνώσεις του για το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Είναι συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, έχει γράψει 6 βιβλία γαστρονομίας. Ένα από αυτά, το τελευταίο, το γράψαμε μαζί. Είναι ένα μικρό βιβλίο ανώστιμο, όπως λέει ο ίδιος, και μιλάμε για τον Γιώργο Καραγιάννη. Όταν δεν πάει ο μάγειρας στον ψήστη, πάει ο ψήστης στο μάγειρα. Έτσι ακριβώς. Γιατί με υποβιβάζει, φίλε? Γιατί σε υποβιβάζω? Γιατί η παροιμία λέει ότι μάγειρας γίνεσαι, αλλά ψήστης γεννιέσαι. Ναι, αλλά εσύ γεννήθηκες ψήστης, έγινες μάγειρας. Εμείς όμως Είσαι και από τα δύο. Είσαι και από τα δύο, ναι. Εμείς όμως θα παραμείνουμε ψήστες. Πιστοί λοιπόν. Πιστοί. Όπως γεννηθήκαμε. Γιατί όπως και να το κάνουμε, το ψητό είναι πιο νόστιμο. Είναι κάτι που είναι. Γι' αυτό είσαστε και τόσο νοστιμαγόρια. Λοιπόν, αυτός εδώ είναι ο προσωπικός χώρος του Γιώργου. Εδώ δημιουργεί, εδώ ανακατεύει τα μπαχαρικά και από εδώ μοιράζεται την τέχνη του μαριναρίσματος, του ψησίματος, της γεύσης. Με λίγα λόγια, εδώ δημιουργεί. Εδώ δημιουργεί ο Γιώργος. Εδώ έγραψα άλλα μου τα βιβλία. Εδώ έγραψε τα βιβλία. Και συνεχίζω. Και συνεχίζεις. Λοιπόν, όπως είδατε, ο Γιώργος συλλέγει αντικείμενα που αφορούν τη γαστρονομία και τη γεύση. Αντικείμενα τέχνης της γεύσης. Τέχνης της γεύσης. Και εγώ τι να πω, εδώ και χρόνια που τα έχω δει, που έχω δει πάρα πολλά από αυτά τα αντικείμενα, είμαι ενθουσιασμένος, είναι πολύ σπάνια κομμάτια και καλύτερα να μας τα πει ο ίδιος για όλα αυτά τα πράγματα, γιατί είναι έργο ζωής. Δεν έχουμε να πούμε και πολλά. Όλο αυτό δείχνει το πάθος που μπορεί να έχει κάποιος για τη γαστρονομία, τη γεύση. Γιατί η γεύση είναι ζωή, το έχουμε ξαναπεί. Και αυτό ακριβώς θέλουμε να μοιραστούμε μαζί σας. Την αγάπη μας για τη γεύση, για την νοστιμιά, κυρίως όμως για το ψήσιμο. Και την καλή παρέα. Πάντα. Έτσι. Όπως είμαστε Πιο εμείς. βασικό. Έτσι. Για πολλά χρόνια. Για τους μιζέδες εδώ είναι ο Φίλοι. Ανδρέας. Αυτό θα τον έχουμε φύλακτα αυτόν. Θα τον προσέχουμε όμως γιατί βουτάει αυτό το ψή. Βασικά δεν πρέπει να τον αφήνουμε νηστικό. Και importante να έχει Γι' αυτό θα φροντίζω εγώ. Με τέτοιες μυρωδιές δεν μπορείς να τις θερείς. Θα δημιουργώ ειδικές συνταγές να ταΐζουμε τον Ανδρέα πριν το ψήσιμο. Για να προλαβαίνετε να βλέπετε κανένα πλάνο. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε κάποια γυρίσματα και τεχνικά γυρίσματα αλλά και γυρίσματα της παρέας, δηλαδή θα μαζευόμαστε εδώ και θα ψήνουμε. Έχουμε εγκαταστήσει ήδη στο μικρό χώρο που έχει έξω από αυτό εδώ το χώρο, ένα εξωτερικό χώρο που έχει εδώ ο Γιώργος, αρχίσαμε και τον διαμορφώνουμε, στήσαμε ήδη ένα μικρό μπάρμπεκιο, ένα μικρό γκριλ για να μπορούμε να ψήνουμε κοντοσούβλια μικρά και μεγαλύτερα και σχάρα. Λοιπόν, σύντομα θα το εγκαινιάσουμε. Καλά μας ψησίματα. Καλά μας ψησίματα. Καλά ψησίματα, πάντα με καλή παρέα. Έτσι. Εμείς πάντως τα περνάμε καλά. Το βασικό είναι αυτό. Αυτό είναι το μόνο Να σίγουρο. περνάμε καλά. Και μαζί σας τα περνάμε καλύτερα. Και το ψήσιμο να αποτελέσει για σας μία αφορμή για να μαζέψετε την παρέα σας. Αυτή είναι η διαφορά. Θα έχετε κάτι μοναδικό να προσφέρετε στην παρέα σας για να την μαζέψετε, να τη συγκεντρώσετε. Γεια σας και θα τα πούμε σύντομα από αυτόν εδώ το χώρο. Καλά μας ψησίματα. Καλά ψησίματα. Τα λέμε σύντομα.